Καλησπέρα σε όλους. Γίνεται αυτό το βίντεο, αυτό το webinar, κυρίες και κύριοι, αυτή τη φορά βιντεοσκοπήθηκε και ηχογραφήθηκε για αρκετούς λόγους. Ένας από τους λόγους είναι γιατί διανύουμε περίοδο των εορτών, που πολλά άτομα βρίσκονται ήδη στο εξωτερικό γιατί ταξίδεψαν να πάνε στο Παγκόσμιο Συνέδριο, στο United. Άλλα άτομα έχουν ταξιδέψει, έχουν πάει στα χωριά τους, στις πόλεις, στα νησιά λόγω των εορτών και δεν έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Πολλά άτομα είναι στην εκκλησία γιατί συνήθως τα webinars γίνονται ζωντανά και live. Η ώρα 10 το βράδυ γίνονται πάντα, με αποτέλεσμα να μην είχαν την πρόσβαση να είναι μπροστά στον υπολογιστή τέτοια ώρα να ακούσουν αυτή την εκπαίδευση, αυτά τα λόγια. Και θα ήταν αδικία για αρκετούς να μην έχουν την πρόσβαση σε αυτό. Γιατί όταν είναι ζωντανό το webinar, τις περισσότερες φορές δεν βιντεοσκοπείται. Λοιπόν, μέσα από κάποια γεγονότα το τελευταίο διάστημα βρήκαμε την ευκαιρία και την αφορμή σαν ηγεσία να κάνουμε για δεύτερη φορά μετά από 2 χρόνια ένα βιντεοσκοπημένο και ηχογραφημένο webinar. Τώρα, για όσους δεν γνωρίζουν τι είναι το webinar, είναι μια εκπαίδευση μέσα από το διαδίκτυο ή παρουσίαση μέσα από το διαδίκτυο που μπορεί ο καθένας μέσα από την άνεση του σπιτιού του να παρακολουθήσει αυτές τις πληροφορίες, τις περισσότερες φορές είναι δωρεάν, και να δώσει την ευκαιρία σε άτομα που είναι μέσα στην ομάδα, που βρίσκονται στο εξωτερικό, σε νησιά, σε απομακρυσμένες περιοχές κτλ. Να έχουν πρόσβαση σε πληροφορίες μέσα από το διαδίκτυο. Εκμεταλλευόμαστε την εποχή της πληροφόρησης και είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο για όλους αυτό. Λοιπόν, χωρίς να μακρηγορώ, όσοι δεν με γνωρίζουν, ονομάζομαι Κωνσταντινίδης Σταύρος. Βρίσκομαι στη World Venture, στη βαθμίδα του National Marketing Director. Είμαι σε αυτήν την εταιρεία σχεδόν 5,5 χρόνια και λίγες μέρες πριν το Παγκόσμιο Συνέδριο του 2015 στο Κάνσας μοιράζομαι αυτές τις πληροφορίες με εσάς. Λοιπόν, τώρα αυτό το webinar, αυτή η εκπαίδευση, δώσαμε τον τίτλο «Πώς γίνομαι μεγαλύτερος των εμποδίων, κλείσιμο με τρόπο χωρίς σκόπο και πώς ο λογαριασμός μου αυξάνεται». Κυρίες και κύριοι, περισσότερες φορές λόγω των εορτών, το Πάσχα, τα Χριστούγεννα και το καλοκαίρι, πάρα πολλοί κόσμος χαλαρώνει, ρίχνει τις ταχύτητες, εκεί που είναι σε δράση μπαίνει σε αδράνεια, με αποτέλεσμα η επιχείρηση να σταματήσει να λειτουργεί, με αποτέλεσμα να σταματήσουν να έρχονται εισοδήματα, και όταν μια ταχύτητα, ένα αμάξι από 5η ταχύτητα ρίξει 1η ταχύτητα, μετά δυσκολεύεται να ξεκινήσει. Το έχουμε αντιληφθεί πάρα πολλές φορές και μέσα από το γυμναστήριο. Όταν αρχίζουμε γυμναστήριο, μπούμε σε δράση και το αφήσουμε για κάποιο χρονικό διάστημα, μετά ή δεν έχουμε όρεξη να ξεκινήσουμε το γυμναστήριο πάλι, ή δεν έχουμε το θάρρος να επιστρέψουμε στο γυμναστήριο. Λοιπόν, πού θέλω να καταλήξω? Ότι οι πιο ακριβοπληρωμένοι, οι ηγέτες, οι νικητές είναι εκεί που δρούν, ενώ όλοι οι άλλοι κάνουν ό,τι έκαναν πάντα, ενώ όλοι οι άλλοι κάθονται. Κάνουμε πράγματα που δεν κάνουν οι άλλοι για να έχουμε αυτά που δεν θα έχουν οι άλλοι. Λοιπόν, τώρα θα μπω κατευθείαν στο θέμα μας. Μισό λεπτάκι να μοιραστώ κάποιες πληροφορίες με όλους σας. Καταρχήν, χρόνια πολλά σε όλους. Ελπίζω να περνάμε πανέμορφα αυτές τις μέρες. Είναι μέρες που βρίσκουμε πολλά άτομα και συγγενικά πρόσωπα και φίλους, ενώ δεν είχαμε την πρόσβαση τις προηγούμενες μέρες, και θα πω στη συνέχεια πώς εκμεταλλευόμαστε για αυτό το γεγονός. Λοιπόν, εδώ στην παρουσίαση, στο slide, λέμε είτε το πιστεύουμε είτε όχι, είναι το κατάλληλο όχημα. Είναι το κατάλληλο όχημα. Γιατί ξεκινάμε με αυτόν τον τίτλο? Γιατί πολλές φορές, κυρίες και κύριοι, υπάρχουν άτομα που έχουν απόψεις και τα γεγονότα. Ωραία. Οι απόψεις πάντα βγαίνουν από ανθρώπους, από άτομα. Τι είναι η άποψη? Η άποψη είναι κάτι που έχει κάποιος για κάποιο θέμα. Δηλαδή, η άποψη για την World Ventures από πολλά άτομα είναι ότι δεν λειτουργεί, ότι αυτή την περίοδο λόγω της παγκόσμιας κρίσης αυτή η εταιρεία δεν προχωράει, ότι έχει κορεστεί, ότι τη γνωρίζει ο κόσμος, ότι δεν δουλεύει, ότι δεν είναι ο κόσμος για ταξίδια,
ανά το παγκόσμιο μιλάμε τώρα, όχι για τον ελληνικό χώρο μόνο, γιατί πολλοί λένε ότι η κρίση είναι παγκόσμια. Έτσι είναι και τότε, αν κάποιοι λένε ότι η κρίση είναι παγκόσμια, τότε και οι ευκαιρίες είναι παγκόσμια. Αν η κρίση είναι μόνο στην Ελλάδα, τότε οι ευκαιρίες είναι μόνο στην Ελλάδα. Λοιπόν, οι απόψεις, όπως είπα, είναι από πολλούς για πολλά πράγματα. Αλλά υπάρχουν και τα γεγονότα. Τι συμφέρει σε κάποιον να ακούσει την άποψη, το γεγονός? Άποψη είναι από πολλές φορές από συμβουλάτορες, δηλαδή από άτομα που έχουν άποψη και συμβουλεύουν για κάτι το οποίο είτε δεν το γνωρίζουν, είτε το γνωρίζουν και δεν πέτυχαν σε αυτό. Για παράδειγμα, ξεκίνησε κάποιος σαν ποδοσφαιριστής να πηγαίνει σε κάποιες προπονήσεις, δεν του βγήκε ή κουράστηκε ή βαρέθηκε, τα παράτησε και συμβουλεύει κάποιον άλλο πώς είναι το ποδόσφαιρο ή πώς θα γίνει καλύτερος ποδοσφαιριστής ή γιατί το ποδόσφαιρο δεν δουλεύει. Γι' αυτόν δεν δούλεψε. Το ποδόσφαιρο μια χαρά είναι. Έτσι βγαίνουν και απόψεις. Τώρα, τα γεγονότα, κυρίες και κύριοι, είναι κάτι όπως αυτό. Αυτό είναι ένα γεγονός. Αυτό που βλέπουμε μπροστά μας. Το 2009, όταν έγινα εγώ μέλος, η Web Ventures δεν βρισκόταν στις top 100 direct selling, στις 100 πρώτες σε απευθείας πωλήσεις και πληρωμές. Λοιπόν, το 2010, όταν ήταν η πρώτη φορά που εξαπλώθηκε η Web Ventures, λίγους μήνες πριν το 2010 σε άλλες χώρες, φτάσαμε στο νούμερο 93 και με γεωμετρική πρόοδο η World Ventures κάθε χρόνο ανέβαινε. Δηλαδή το 2011 κέρδισε κάποιες θέσεις, το 2012 έγινε το ίδιο, το 2013 όπως βλέπουμε φτάσαμε στο νούμερο 74. Πέρσι το 2014 είμαστε στο νούμερο 65 και φέτος, κυρίες και κύριοι, είμαστε πιο κάτω από τις μισές, δηλαδή στο νούμερο 47. Έχουμε προχωρήσει, έχουμε ξεπεράσει εταιρείες οι οποίες είναι πάνω από 50-60 χρόνια, εταιρείες οι οποίες είναι γολοσσοί, με αποτέλεσμα οι World Ventures με γεωμετρική πρόοδο. Ποιος μπορεί να μας εγγυηθεί ότι το 2017 ή το 2018 ή το 2019 δεν θα φτάσει στο top 10. Στο top 10 είναι εταιρείες που κάνουν billion το χρόνο, δισεκατομμύριο το χρόνο. Υπάρχουν εταιρείες που κάνουν 5 δισεκατομμύρια, 8, 9, 10 δισεκατομμύρια το χρόνο. Τώρα, αν κάποιος γνωρίζει ότι το 65% των εσόδων της αυτή η εταιρεία το επιστρέφει πίσω στους ανθρώπους, σκεφτείτε, αν κάνει 1 δισεκατομμύριο, το 65% είναι 650 εκατομμύρια. Σε ποιους θα το επιστρέψει? Στους ανθρώπους της. Ποιος μας το εγγυάται ή ποιος δεν μας το εγγυάται ότι αυτή η εταιρεία δεν θα φτάσει στο top 10? Η γεωμετρική πρόοδος και τα γεγονότα λένε με ακρίβεια ότι θα φτάσει στο νούμερο 10. Ξέρετε γιατί? Με πολύ απλά λόγια, ότι εμείς προσφέρουμε στους ανθρώπους διασκέδαση, ελευθερία και πληρότητα. Δεν θέλουμε ούτε να κάνουμε τον κόσμο πιο εκπτωτικό και πιο φθηνό, δεν θέλουμε να κάνουμε τον κόσμο να αλλάζει τις συνήθειές του, ούτε τους καφέδες του, ούτε τα καλλιντικά, αλλά να τον κάνουμε να διασκεδάζει, να χαμογελάει και να νιώθει ελευθερία στη ζωή του. Γι' αυτό τον λόγο είμαστε πεπισμένοι ότι θα φτάσουμε στο νούμερο 1 των top 100. Λοιπόν, αυτό όπως είπα είναι ένα γεγονός. Οι απόψεις είναι για τους συμβουλάτορες. Τώρα, επαναλαμβάνω τον τίτλο, πώς γίνομαι μεγαλύτερος στον εμπόδιο, πώς κλείνω ένα συνεργάτη με τρόπο χωρίς σκόπο και ο λογαριασμός μου αυξάνεται. Αυτά τα τρία που έχουμε γράψει είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Γιατί ο λογαριασμός μου αυξάνεται όταν κλείνω ένα συνεργάτη. Όταν κλείνω ένα συνεργάτη, γίνομαι μεγαλύτερος στον εμποδίο μου. Δηλαδή ξεπερνάω τα όχι και αποτέλεσμα να αυξάνω τον λογαριασμό μου. Όταν γίνομαι μεγαλύτερος στον εμποδίο, όταν βρίσκω κάποια εμπόδια μπροστά μου, τότε είμαι και ικανός να ξεπεράσω και κάποιους ανθρώπους που είναι μπροστά μου. Δηλαδή να πάρω τα ναι μέσα από την ποσότητα. Γι' αυτά τρία λέω είναι αλληλένδετα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από το τρίτο. Πώς αυξάνω τον λογαριασμό μου. Τον λογαριασμό μου, κυρίες και κύριοι, τον αυξάνω όταν αυξήσω το οικονομικό μου IQ. Πώς αυξάνω το οικονομικό μου IQ?
Όταν κάνω πλούσιο το μυαλό μου, τότε θα κάνω πλούσιο το πορτοφόλι μου. Με αυτόν τον τρόπο ξεκινάμε. Δηλαδή, πολλές φορές, κυρίες και κύριοι, όπως λέει και ο Μαρκ Κασέτα, πολλές φορές ο κόσμος ή δεν θέλουν να κάνουν πολλά χρήματα ή δεν είναι σίγουροι να κάνουν πολλά χρήματα. Γιατί όταν εγώ επί καθημερινής βάσεως συναναστρέφομαι με άτομα που αναφέρουν την κρίση ή σκέφτονται να πληρώσουν τον καφέ ή σκέφτονται τα χρήματα, έχουν δηλαδή σε πρώτη αξία την έλλειψη και όχι την αυθονία, τότε εγώ υποσυνείδητα έχω την έλλειψη στο μυαλό μου. Και τότε αν έχω εγώ την έλλειψη στο μυαλό μου, πώς δεν θα έχει έλλειψη το πορτοφόλι μου. Όπως είπαμε, αν είναι πλούσιο το μυαλό, θα είναι πλούσιο και το πορτοφόλι. Όταν εγώ επί καθημερινής βάσεως βλέπω ταινίες, οι οποίες ταινίες ή ειδήσεις ή οτιδήποτε στην τηλεόραση έχουν να πούν ότι οι πλούσιοι είναι οι κακοί ή τα έχουν κάνει με απατεωνιές κτλ, τότε εγώ υποσυνείδητα πιστεύω ότι οι πλούσιοι έτσι γίνονται. Και γι' αυτό λέμε δεν είναι σίγουροι πολλοί αν θέλουν να κάνουν λεφτά. Αν μπορούν να κάνουν λεφτά, δεν είναι σίγουροι. Θέλουν, αλλά δεν είναι σίγουροι υποσυνείδητα. Γι' αυτό πρέπει να αλλάξουμε μερικά πράγματα. Τώρα, πώς το αλλάζουμε? Αλλάζοντας τις κατευθύνσεις μου. Δηλαδή, επέλεξε τι θα παρακολουθήσεις, επέλεξε και πρόσεξε τι θα βάλεις στο μυαλό σου. Πάρε κάποια βιβλία όπως είναι ο Πλούσιος Μπαμπάς, Φτωχός Μπαμπάς, να το διαβάσεις. Με αποτέλεσμα να έχει κάποια βιβλία επιπλέον ο Ρόμπερτ Κιοσάκη που τα έχει γράψει, που θα σου αλλάξουν την αντίληψη για το χρήμα και θα σου κάνουν πιο πλούσιο το μυαλό. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία που μπορούν να βοηθήσουν σε αυτόν τον τομέα, να μας κάνουν πιο πλούσιο το μυαλό. Πολλές φορές από μικρά παιδιά ακούγαμε ότι τα χρήματα δεν φυτρώνουν στα δέντρα ή δεν είναι για τα χρήματα πολλά, είναι για τους κακούς κτλ. Και το λέει και η βίβλος ότι το χρήμα είναι η αρχή όλου του κακού. Αλλά δεν λέει ότι το χρήμα είναι η αρχή όλου του κακού, αλλά η αγάπη για το χρήμα είναι η αρχή όλου του κακού. Αυτή είναι η διαφορά. Η αγάπη για το χρήμα είναι η αρχή όλου του κακού. Τότε αλλάζω την κατεύθυνση μου, όπως είπα, με αποτέλεσμα το χρήμα πολλές φορές σίγουρα δεν είπαμε ότι θα φέρνει την ευτυχία, αλλά θα μας φέρει καλύτερης ποιότητας ζωής. Θα μας κάνει πιο εύκολη τη ζωή με περισσότερη αυτοπεποίθηση και ασφάλεια. Αν γνωρίζω και να είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας, αν γνωρίζουμε ότι έχουμε στο λογαριασμό μας κάποιες χιλιάδες ευρώ, τότε εγώ υποσυνείδητα νιώθω ασφάλεια. Ό,τι και να γίνεται, αν για παράδειγμα με διώξουν από τη δουλειά μου ή δεν κάνω κύκλους και έχω στο μυαλό μου ότι έχω στην τράπεζα, στο λογαριασμό κάποιες χιλιάδες ευρώ, νιώθω ασφάλεια. Αυτό σου δημιουργούν τα χρήματα. Ωραία. Τώρα, αρκετά άτομα νομίζουν ότι η αύξηση του λογαριασμού έχει να κάνει με την ευφυΐα ή με τη μόρφωση από το σχολείο. Θα σας πω κάτι το οποίο το έμαθα μέσα από τον Ρόμπερτ Κιοσάκη και δεν έχει καθόλου άδικο, ότι οι μαθητές του Α δουλεύουν για τους μαθητές του Γ και του Δ και οι μαθητές του Β για το δημόσιο. Τι εννοεί με αυτό? Ότι όταν κάποιος μαθητής είναι του Γ και του Δ στο σχολείο και πάει να πάρει κάποια δουλειά ή δεν πέρασε στις εξετάσεις, τότε θα αναγκαστεί να ρισκάρει, να τολμήσει, με αποτέλεσμα να δημιουργήσει κάτι. Με αποτέλεσμα πολλοί μαθητές του Γ ή του Δ να δημιουργήσουν μεγάλες επιχειρήσεις. Γι' αυτό και οι 20 πιο πλούσιοι άνθρωποι στον κόσμο δεν έχουν πτυχίο. Γιατί ήταν τολμηροί απλά. Όταν δημιουργούν κάποιες επιχειρήσεις αυτά τα άτομα και έρχονται κάποιοι για συνεντεύξεις να πιάσουν τη δουλειά, ποιους πιστεύετε θα προσλάβουν πρώτους? Τους μαθητές του Α ή τους μαθητές του Γ και του Δ και του Ε? Τους μαθητές του Α φυσικά. Δηλαδή, αν ανοίξω μια κλινική, θα πάρω τον καλύτερο γιατρό στην κλινική μου, τον μαθητή του Α. Γι' αυτό τότε αρχίζουν να δουλεύουν οι μαθητές του Α για τους μαθητές του Γ. Και επειδή οι μαθητές του Β δεν παίρνουν τις καλύτερες δουλειές σε ιδιωτικό τομέα περισσότερο,
Πού πάνε? Στο δημόσιο. Γι' αυτό λέμε οι μαθητές του Α δουλεύουν για τους μαθητές του Γ και οι μαθητές του Β για το δημόσιο. Δεν το λέω εγώ, το λέει ο Ρόμπερτ Κιοσάκη. Δεν λέμε ότι κάποιος μαθητής του Α δεν μπορεί να μεγαλουργήσει ή να δημιουργήσει. Έτσι. Αλλά πέφτει σε μια παγίδα πολλές φορές τα άτομα που είναι μαθητές του Α και έχουν πτυχία και άριστα πτυχία. Είναι προσκολλημένοι σε αυτά. Είναι προσκολλημένοι δηλαδή στο παρελθόν. Αν κάποιος τελειώσει δικηγόρος και είναι πανέξυπνος, δηλαδή πήρε 20 σε όλα τα γραπτά και τις εξετάσεις, για μένα είναι πανέξυπνος αυτός ο άνθρωπος. Αλλά αυτό το άτομο είναι προσκολλημένο σε αυτό το πτυχίο που πήρε κάποτε στο παρελθόν και με το παρελθόν αυτό εξακολουθεί να προχωράει. Δηλαδή, από τα 20 που πήρε το πτυχίο αυτό, από τα 22-24, θα τελειώσει στα 65 με αυτό χαρτί. Δηλαδή, προσκολλημένο στο παρελθόν για 40-45 χρόνια, χωρίς να αρπάζει καινούργιες ευκαιρίες. Γιατί προσκολλήθηκε σε κάτι. Ωραία. Λοιπόν, που σημαίνει, για να αυξήσουμε, κυρίες και κύριοι, τον λογαριασμό μας, χρειάζεται να αναπτύξουμε το πλούσιο μυαλό μας. Να το κάνουμε δηλαδή από μέτριο, να το κάνουμε πλούσιο. Λοιπόν, πώς όμως? Όπως είπα, αλλάζουμε την κατεύθυνσή μας. Από βιβλία, από τις ταινίες, με τους ανθρώπους που θα αναστρεφόμαστε κτλ. Αλλά να σας πω κάτι, ότι κανένας δεν έγινε πλούσιος από τα λεφτά που κερδίζει από τη δουλειά του. Τι εννοώ με αυτό? Αν κάποιος σήμερα έχει ένα μισθό από τη δουλειά του, κανένας δεν έγινε πλούσιος με αυτό το μισθό. Αλλά με το που επενδύει τα χρήματα που βγάζει από τη δουλειά του. Και η νούμερο 1 σήμερα επένδυση, και δεν είναι μόνο σήμερα, είναι από πάντα και θα είναι πάντα, η νούμερο 1 επένδυση, ποια πιστεύετε ότι είναι? Η νούμερο 1 επένδυση είναι το μυαλό μας, είναι ο εαυτός μας. Όταν εγώ αναπτυχθώ, θα αναπτυχθούν και όλα γύρω μου. Ωραία. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, κυρίες και κύριοι, μπορούμε να ξεκινήσουμε και να πάμε στο δεύτερο βήμα. Όταν έχω εγώ πλούσιο το μυαλό μου, μπορώ να κάνω και το κατάλληλο κλείσιμο στο συνεργάτη μου. Εδώ μπαίνουμε σε κάτι πιο πρακτικό, το οποίο όταν κάνω σωστό κλείσιμο σε κάποιο συνεργάτη μου, γιατί το λέω συνεργάτη? Γιατί δεν το βλέπω σαν πελάτη, αλλά σαν υποψήφιο συνεργάτη, σαν ένα επόμενο εκπαιδευτή, σαν τον επόμενο ηγέτη, σαν τον επόμενο IMD, σαν τον επόμενο εκατομμυριούχο. Όταν κάνω το σωστό κλείσιμο και όταν εγώ στο μυαλό μου είμαι εκατομμυριούχος, ποιους νομίζετε ότι θα ελκύσω? Τους εκατομμυριούχους. Τώρα, το έχω βάλει αυτό το κομμάτι εδώ γιατί για πολλούς το κλείσιμο νομίζουν είναι η πυρηνική φυσική. Ότι χρειάζεται να ξέρουμε να είμαστε ευφιέστατοι, να μπορούμε να έχουμε την ευχέρεια λόγου, να μπορούμε να μιλάμε, να είμαστε ετοιμόλογοι κτλ. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Πιστέψτε με ότι εγώ πρόσφατα είδα και το απολυτήριο μου, αν θυμάμαι καλά ήταν 13 point κάτι. Ωραία, αλλά μέσα από την επανάληψη γίναμε ευφιέστατοι και αποτελεσματικοί στα πράγματα που μας φέρνουν αποτέλεσμα. Ωραία. Λοιπόν, πώς γίνεται το κλείσιμο? Το κλείσιμο, κυρίες και κύριοι, γίνεται κάνοντας κάποιες ερωτήσεις. Ποτέ δεν του λέω τι θα κάνει, αλλά τον καθοδηγώ, τον καλεσμένο μου, τον υποψήφιο ηγέτη που θα έρθει μέσα στην ομάδα μου. Ωραία. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί υπάρχουν άτομα που έρχονται στην παρουσίαση και όταν μου λέει για παράδειγμα ότι πριν την παρουσίαση που κάνω για τη συζήτηση, εντάξει, έχω 2 παιδιά αλλά δεν έχω το χρόνο, μετά στο τέλος τελειώνει η παρουσίαση και αρκετά άτομα του λένε τότε αφού αυτό που σου έδειξα θα σου δημιουργήσω το χρόνο, γι' αυτό θα το κάνεις. Είναι ο τρόπος που το λέω και όχι τι λέω. Για παράδειγμα, δεν βρήκες το λόγο μέσα από αυτό το όχημα για να δημιουργήσεις χρόνο? Δεν πιστεύεις ότι μέσα από αυτή την επιχείρηση θα δημιουργήσουμε χρόνο? Ναι. Κατάλαβες ότι η ευκαιρία που σου δείξα μπορεί να σου δημιουργήσει χρόνο? Κατάλαβες ότι μέσα από αυτή την ομαδική δουλειά μπορούμε να σου δημιουργήσουμε χρόνο? Ναι.
Καταλαβαίνουμε ότι εγώ κάνω την ερώτηση και τον καθοδηγώ εκεί που θέλω. Δεν του λέω τι θα κάνει, αλλά τον καθοδηγώ. Όταν μου πει ναι, τέλεια, είσαι έτοιμος να ξεκινήσουμε? Μέσα από τις καθοδηγητικές ερωτήσεις τότε κλείνω τον άλλο. Αν κάποιος επιμένει να λέει ότι όχι, δεν είναι ο τρόπος, όχι, δεν είναι αυτό το όχημα, όχι, τότε δεν είναι ο κατάλληλος, κυρίες και κύριοι. Απλά μη σπαταλάμε χρόνο σε άτομα τα οποία δεν είναι τα κατάλληλα. Το κατάλληλο timing, γιατί μετά από 2 μήνες θα είναι, αν δεν είναι μετά από 2, θα είναι ξανά μετά από 4. Γιατί θα δει πολλούς να φέρνουν αποτέλεσμα, να δημιουργούν χρόνο μέσα από αυτό το όχημα. Μη σπαταλάς την ενέργεια σου σε άτομα που είναι αρνητικά ή που σίγουρα δεν θα το κάνουν. Αλλά σας το λέω, όλους τους αρέσει να αγοράζουν. Σε όλους αρέσει να αγοράζουν. Αλλά σε κανένα δεν αρέσει να του πουλάνε. Σε όλους αρέσει να αγοράζουν, αλλά σε κανένα δεν του αρέσει να του πουλάνε. Γι' αυτό καθοδηγούμε τον άλλο να πιστέψει ότι αυτός επέλεξε το όχημα αυτό, τη Gorp Ventures. Όχι ότι εμείς του το πουλήσαμε, αλλά αυτός το επέλεξε. Γι' αυτό τον καθοδηγώ, με αποτέλεσμα να τον καθοδηγώ εκεί που θα τον βοηθήσει να αλλάξει. Αν είναι τα λεφτά, αν είναι να γνωρίσει κόσμο, κατάλαβες ότι μέσα από αυτό το όχημα μπορεί να γνωρίσει ανθρώπους. Κατάλαβες ότι μέσα από αυτό το όχημα μπορεί να αυξήσει το εισόδημά σου. Κατάλαβες ότι μέσα από αυτή την ευκαιρία μπορείς να κάνεις περισσότερες διακοπές. Κατάλαβες ότι μέσα από αυτή την έξυπνη ιδέα μπορείς να φύγεις από τη δουλειά σου και να απολύσεις το αφεντικό σου. Γι' αυτό σε καλέσα. Ναι, το καταλάβαμε. Λοιπόν, αυτός που ρωτάει ελέγχει για τη συζήτηση. Και το 90% αυτών των συζητήσεων κερδίζει. Το 90% αυτών που ρωτάνε κερδίζει. Αυτοί που κερδίζουν όμως είναι οι ακροατές. Οι ακροατές. Τι θέλω να πω? Για να κάνω την ερώτηση πρέπει να τον βλέπω στα μάτια. Γιατί τα μάτια είναι ο καθρέφτης της ψυχής. Όταν εγώ τον βλέπω στα μάτια και είμαι προσιλωμένος σε αυτόν, καταλαβαίνει πρώτα απ' όλα ότι είμαι ειλικρινής απέναντι του. Είμαι ειλικρινής, ότι δουλεύει, ότι είμαι σοβαρός σε αυτό και ότι θα τον βοηθήσω. Το καταλαβαίνει μόνο που θα με δει και με τον τόνο που θα του μιλήσω. Ωραία. Το τρίτο όμως πιο σημαντικό που το χάνουν οι περισσότεροι, κυρίες και κύριοι, και από πάντα το έχουμε σαν άτομα, το κάναμε και εμείς μέχρι που το διορθώσαμε μέσα από την επανάληψη, είναι να ακούμε. Δηλαδή να κλείνουμε το στόμα μας μετά από την ερώτηση. Μετά από την ερώτηση να κλείνουμε το στόμα μας. Το 7% της επικοινωνίας είναι οι λέξεις που λέμε. Το άλλο 93% είναι το πώς το λέμε, είναι το τι ακούμε από τον άλλο, οι κινήσεις του βλέποντας τον και διαβάζοντας τον. Επαναλαμβάνω, το 7% της επικοινωνίας είναι οι λέξεις που βγάζουμε από το στόμα μας και ο άλλος, και το 93% είναι το τι βλέπουμε, η γλώσσα του σώματος δηλαδή. Ωραία. Που σημαίνει, κυρίες και κύριοι, βλέπω στα μάτια, χαμογελάω και κλείνω το στόμα μου και περιμένω την απάντηση. Αυτός που θα μιλήσει πρώτος θα χάσει. Επειδή όμως εγώ το γνωρίζω ότι αν μιλήσω πρώτος θα χάσω, τότε περιμένω τον άλλον να μιλήσει. Αν περιμένω 1 λεπτό, το περιμένω και χαμογελάω και τον βλέπω και κουνάω το κεφάλι μου καταφατικά. Αν χρειαστεί να περιμένω περισσότερο, περιμένω μέχρι να μιλήσει. Γιατί γνωρίζω αν μιλήσω εγώ θα χάσω. Και η πίεση που εξασκείται αυτά τα δευτερόλεπτα στον άλλο είναι η πίεση που θα τον κάνει να πει ναι. Αυτή η σιωπή των λίγων δευτερολέπτων είναι αυτή η διάρκεια που θα τον κάνει να πει ναι. Οι πιο πετυχημένοι πολιτές ήταν αυτοί που μιλούσαν το 20% του χρόνου μέσα από έρευνα. Οι πιο πετυχημένοι ήταν αυτοί που μιλούσαν το 20% κατά τη διάρκεια της συζήτησης. Το υπόλοιπο 80% ήταν ο καλεσμένος. Γι' αυτό ήταν και πιο πετυχημένοι. Ας τον άλλον να μιλά για τον εαυτό του. Ποτέ μην τον διακόπτεις, ποτέ μην του πας κόντρα. Αν σου πει είναι πυραμίδα, απλά το λέω αυτό παράδειγμα γιατί είναι το πώς το λέει και όχι τι λέει. Αν σου πει άλλος, είναι πυραμίδα, τότε καταλαβαίνεις ότι το λέει με αρνητικό ύφος αυτό. Αν σου πει πυραμίδα, ας το πει με αυτόν τον τρόπο, σημαίνει ότι έχει κάποια απορία σε αυτό που λέει. Μπορεί ούτε ο ίδιος δεν γνωρίζει, απλά γνωρίζει αυτή η λέξη. Έτσι το είδε.
Ποτέ μην πας κόντρα σε κάποιον που είναι καλεσμένος σου. Ποτέ μην χτίσεις τείχος. Ωραία. Θέλω να ακούσω τον άλλον, δεν τον διακοπτώ. Ποτέ δεν είμαι πιο σημαντικός από τον άλλον κατά τη διάρκεια του κλεισίματος. Για παράδειγμα, τι θέλω να πω εδώ. Αν κάποιος μου λέει ότι αν έχω πάει στη Ζάκυνθο για παράδειγμα, ή έχω πάει στο Las Vegas, έχω περάσει καταπληκτικά και τα λοιπά με τη γυναίκα μου, σαν καλεσμένος μου, δεν το διακοπτώ και να του πω εγώ έχω πάει 4 φορές Las Vegas με την εταιρεία, πόσα πλήρωσα, εγώ πλήρωσα τόσα, που και τον κάνω να νιώθει άβολα και μειονεκτικά, τότε τον σκότωσα, τον έχασα και πρόσεξε πολύ καλά. Τι θέλεις να είσαι, σημαντικός ή πλούσιος? Θέλεις να είσαι σημαντικός ή πλούσιος? Θέλεις να είσαι κάποιος ή εκατομμυριούχος? Γι' αυτό άσε τον άλλον να μιλάει, απλά εσύ χαμογέλα, βλέπε το στα μάτια και κλείνε το στόμα σου. Να είσαι πάντα ακροατής και τότε θα ελέγχεις τη συζήτηση. Τότε ο λογαριασμός σου θα αυξηθεί. Με αυτόν τον τρόπο ο λογαριασμός σου θα αυξηθεί. Λοιπόν, και πάω και στο τρίτο μας θέμα. Πώς είμαι μεγαλύτερος, πώς γίνομαι μεγαλύτερος των εμποδίων, των γεγονότων που έρχονται μπροστά μου. Πώς γίνομαι μεγαλύτερος των γεγονότων και των εμποδίων που βρίσκονται μπροστά μου. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, όλος ο κόσμος έχει τα εμπόδια, τα γεγονότα επί καθημερινής βάσεως. Αρκετές φορές μιλάω με κόσμο και μου λέει Σταύρο, έχω κάποιο θέμα τώρα, γι' αυτό δεν θα μπορώ να παρακολουθήσω το σεμινάριο, δεν θα μπορώ να κάνω παρουσιάσεις, δεν. Πιστεύετε, κυρίες και κύριοι, ότι υπάρχει περίπτωση να σταματήσουν ποτέ τα γεγονότα στη ζωή μας? Υπάρχει περίπτωση να σταματήσουν? Ποτέ δεν σταματάει τα γεγονότα. Πάντα κάτι θα προκύπτει. Πάντα, είτε μικρότερο είτε μεγαλύτερο. Το θέμα είναι ότι πάντα θα υπάρχουν γεγονότα. Εκεί θα χωρίσεις τις κατηγορίες της σημαντικότητας των γεγονότων και η προτεραιότητά σου. Αν εμένα η προτεραιότητά μου είναι να δημιουργήσω ελευθερία στη ζωή μου, τότε θα χρειαστεί να ξεπερνώ το κάθε γεγονός και εμπόδιο που βρίσκω μπροστά μου. Γιατί το 90% δεν είναι το τι βρίσκω μπροστά μου, δεν είναι τα γεγονότα που έρχονται μπροστά μου, αλλά το πώς αντιμετωπίζω αυτά τα γεγονότα. Το 10% είναι τα εμπόδια που βρίσκω μπροστά μου. Έτσι, όταν εγώ τα αντιμετωπίζω και δίνω την ερμηνεία που με συμφέρει, τότε θα ξεπερνάω και γίνομαι μεγαλύτερος των εμποδίων. Ωραία. Λοιπόν, σε ποια κατηγορία είσαι? Εδώ βλέπουμε έναν καθρέφτη, ο οποίος είναι μια γάτα και βλέπει τον καθρέφτη και υπάρχει ένα λιοντάρι. Ο καθρέφτης πάντα έχει δύο πρόσωπα. Εγώ επιλέγω ποιο πρόσωπο είμαι. Δεν με ενδιαφέρει, είμαι η γατούλα ή το λιοντάρι, είμαι η κοτούλα ή ο αετός, είμαι ο νικητής ή ο ηττημένος, είμαι ο θρύλος ή είμαι ο loser. Εγώ επιλέγω ποιο από τα δύο. Αν εγώ για παράδειγμα βλέπω τον καθρέφτη και προσπαθώ να βρω τα μειονεκτήματα σε αυτόν τον πίνακα που βλέπω, τότε ξυπνάω και είμαι ο φτωχός. Επιλέγω να είμαι ο φτωχός όταν βλέπω τον πίνακα που λέγεται καθρέφτης και ψάχνω τα μειονεκτήματά του. Όταν βλέπω το πρωί που ξυπνάω αυτόν τον πίνακα που λέγεται καθρέφτης και εμένα μου φαίνεται ότι είναι ο καλύτερος πίνακας που δημιουργήθηκε, τότε ξυπνάω και επιλέγω να είμαι ο πλούσιος σήμερα, αυτή τη μέρα. Γι' αυτό λέμε ο καθρέφτης έχει δύο πρόσωπα, αλλά εσύ το επιλέγεις. Λοιπόν, τώρα, αν εγώ επιλέγω για παράδειγμα να είμαι η γατούλα ή η κοτούλα ή ο loser, όταν κάποιο άτομο επιλέξει να φύγει από την ομάδα μου για παράδειγμα, που σπάνια συμβαίνει αυτό, αλλά λέμε ότι υπάρχει περίπτωση να γίνει, τότε αρχίζω και κλαίω. Μα τι θα γίνει, τι θα πάθω, πού θα πάει, γιατί κτλ. Αυτό κάνει ο loser. Ο winner, το λιοντάρι, λέει δεν με νοιάζει ποιος θα παραιτηθεί, τι θα κάνει. Εγώ ξέρω που πάω. Όταν εγώ γνωρίζω που πάω, δεν με ενδιαφέρει ούτε με επηρεάζει το τι κάνει οποιοσδήποτε. Τότε ο κόσμος θα το δει αυτό σε σένα. Θα δει τη δύναμη που κατέχεις,
το όραμα που έχεις, την επιμονή σου και τότε θα σε ακολουθήσει. Ωραία. Γιατί όταν αγχώνεται ο κόσμος, αγχώνεται ο κόσμος, τότε τα παρατάει. Γιατί όταν το συναίσθημα ανεβαίνει, το IQ πέφτει. Το σκεπτικό πέφτει. Όταν εγώ στρεσάρομαι, για παράδειγμα, γιατί κάποιος επέλεξε κάτι ή βλέπω την τηλεόραση συνέχεια, βλέπω τις ειδήσεις, βλέπω την κρίση, βλέπω αυτά που δεν με συμφέρουν, τότε το συναίσθημα ανεβαίνει και το IQ μου πέφτει. Ωραία. Που σημαίνει δεν έχει σημασία τι είσαι μέσα σου, αλλά το τι κάνεις. Αν εσύ λες, μα εγώ είμαι πολύ δυνατός, είμαι πολύ καλός εγώ, πολύ καλός άνθρωπος, ενώ κλαίγεσαι συνέχεια για την κατάσταση και δεν τα βάζεις και δεν βάζεις μπρος να αλλάξεις τα γεγονότα και τα δεδομένα, τότε δεν είναι το τι είσαι και τι λες, αλλά το τι κάνεις. Λοιπόν, και τώρα μέσα από ένα παράδειγμα του Βίκτορ Φράνκλιν, ο οποίος έγραψε το νόημα της ζωής, αυτός ο άνθρωπος, κυρίες και κύριοι, κάηκε όλη του οικογένεια μέσα από τους φούρνους των Ναζί και μέσα από αυτό η ερμηνεία που έδωσε μέσα από αυτό ήταν ότι μπορώ να γράψω ένα βιβλίο και να μοιραστώ με τον κόσμο όλα αυτά που ζήσαμε εκεί μέσα. Ωραία. Και εδώ είναι ο καθρέφτης που λέμε, γιατί λέει κάποιος, έχουμε φτάσει να γνωρίσουμε τον άνθρωπο όπως αληθινά είναι. Ο άνθρωπος εν τέλει είναι το «ον» που επινόησε τους θαλάμους αερίων του Auschwitz, ωστόσο είναι επίσης το «ον» που μπήκε σε εκείνους τους θαλάμους αερίων ορθώς. Δηλαδή, ο καθρέφτης για κάποιους ήταν αυτούς που τον επινόησε και για κάποιους για αυτούς που μπήκανε μέσα στο φούρνο. Το ίδιος άνθρωπος ήταν, αλλά κάποιος τον έκανε και κάποιος το χρησιμοποίησε. Γι' αυτό λέμε, εγώ επιλέγω σε ποια κατηγορία βρίσκομαι. Επιλέγω στην κατηγορία η οποία θα προχωρήσει, που θα χαράξει το μονοπάτι, που δεν με ενδιαφέρει τι κάνει ο καθένας, που εκεί που όλοι κάθονται εγώ δημιουργώ, εκεί που όλοι κάποιοι θα τα παρατήσουν και κάποιοι θα λένε την ιστορία των άλλων, εγώ επιλέγω σε ποια κατηγορία θα βρίσκομαι. Πάντα είναι δική μου επιλογή. Ωραία. Η σημασία που δίνουμε στα πράγματα είναι το πώς αισθανόμαστε. Το πώς αισθανόμαστε. Δηλαδή, η ερμηνεία που δίνουμε σε κάποια γεγονότα, όπως σας είπα, το νόημα ισούται με το συναίσθημα. Για παράδειγμα, αν βλέπω εγώ ανοίγω μια επιχείρηση, ωραία, και η επιχείρηση μου δεν πηγαίνει όπως το θέλω, όπως τη θέλω, όπως εγώ τη φαντάστηκα, τότε αν εγώ δώσω την ερμηνεία ότι μέσα από αυτό έχω κάτι να μάθω, αν δεν τη δώσω αυτή την ερμηνεία και πω ότι είμαι αποτυχημένος, τότε θα μου δημιουργήσει ένα συναίσθημα χωρίς αυτοπεποίθηση του ηττημένου και τότε εγώ στη ζωή μου θα προχωρήσω με αυτόν τον τρόπο. Αν κάνω μια παρουσίαση, για παράδειγμα, και κάποιος μου πει όχι, το δώσαν ευκαιρία μάθησης και μέσα από αυτό να δω τι θα μάθω, τότε θα μου δημιουργήσει περισσότερο συναίσθημα αυτοπεποίθησης και τότε το συναίσθημα ισούται με τη ζωή. Τότε θα προχωρήσω και εγώ στη ζωή μου με αυτόν τον τρόπο. Να δίνω την ερμηνεία που με συμφέρει και να βρίσκω το γιατί κάθε φορά. Και όταν κάποιος έχει ένα μεγάλο γιατί για να ζήσει, τότε θα βρίσκει και το πώς θα βρίσκει τη λύση μέσα από αυτό. Λοιπόν, όπως είπα πριν, ο Βίκτορ Φράνκλ, αυτός που έγραψε το βιβλίο, διέκρινε 3 πιθανές πηγές νοήματος. Δηλαδή, για να έχει νόημα σε κάποιου η καθημερινότητά του. Έβαλε 3 πηγές, διέκρινε 3 πηγές. Η πρώτη ήταν η εργασία. Όπως θέλει μπορεί να το λέει κάποιος αυτό που κάνουμε εμείς. Η εργασία, η δουλειά, η ασχολία, η αποστολή. Όπως μπορεί να το ερμηνεύσει και να δώσει την ερμηνεία
κάποιος μπορεί να τη δώσει σε αυτό. Τι σημαίνει? Να κάνεις αυτό που κάνεις με μεγάλη σημασία, να έχει μεγάλη σημασία αυτό που κάνεις. Να του δίνεις μεγάλη σημασία αυτό που κάνεις. Αν για παράδειγμα κάποιος είναι σε ένα περίπτερο 12-14 ώρες και το μόνο που κάνει είναι να βλέπει στην τηλεόραση αυτά που δείχνει και να πουλάει και να παίρνει χρήματα, απλά να είναι συνέχεια εκεί, είναι μεγάλη σημασία αυτό. Έχει μεγάλη σημασία. Φυσικά και δεν έχει μεγάλη σημασία. Αν κάποιος όμως δίνει τη μεγάλη σημασία σε αυτό που κάνουμε, το να δημιουργήσει πληρότητες σε ζωές ανθρώπων, να δημιουργήσω ελευθερία στη δική μου ζωή, να μπορώ να δημιουργήσω σε αυτόν τον κόσμο και να γνωρίσω όλο τον πλανήτη, τότε βρίσκεσαι στη σωστή πηγή. Η πρώτη πηγή. Η δεύτερη είναι η αγάπη. Η δεύτερη πηγή είναι η αγάπη. Το να νοιάζεσαι για τον άλλον άνθρωπο. Το να νοιάζεσαι για τον συνάνθρωπό σου. Πάρα πολλές φορές βλέπουμε άτομα που είναι μέσα στη Work Ventures και προσπαθούν να προωθήσουν μόνο άτομα που είναι της ομάδας τους. Εκεί, κυρίες και κύριοι, είναι που βλέπουμε άτομα που δεν είναι τόσο επαγγελματίες. Γιατί αν εγώ προωθήσω κάποιον που δεν είναι στην ομάδα μου, ο οποίος είναι καταπληκτικός παρουσιαστής, αλλά κάνει παρουσίαση της ομάδας μου, τι πιστεύετε θα γίνει? Αν ο καταπληκτικός παρουσιαστής δεν είναι στην ομάδα μου, αλλά κάνει παρουσίαση αυτός ο παρουσιαστής στην ομάδα μου, με συμφέρει? Φυσικά με συμφέρει. Αγάπα τους άλλους, προώθησε. Μη ψάχνεις μόνο να προωθήσεις τους ανθρώπους σου, βγες έξω και τότε όταν εσύ είσαι με αυτό το συναίσθημα, τότε θα αρκείς και τους σωστούς ανθρώπους. Και η τρίτη πηγή είναι το σθένος κατά τη διάρκεια των δύσκολων καιρών. Κατά τη διάρκεια των δύσκολων καιρών. Να είσαι δυνατός ό,τι και να συμβαίνει. Γιατί αν δεν είσαι δυνατός ό,τι και να συμβαίνει, και είναι μια από τις δεξιότητες του ηγέτη να αντέχει την κριτική και να έχει θάρρος και να μην ασχολείται με το τι γίνεται και δεξιά και αριστερά και να προχωράει μέσα από αυτό, τότε θα μεγαλουργήσει. Όχι θα αυξηθεί ο λογαριασμός, αλλά θα εκτοξευθεί ο λογαριασμός. Το μόνο πράγμα που κρατάει τον κάποιον πίσω είναι η ιστορία που λέει για τον εαυτό του. Η ιστορία που δεν έχει. Για παράδειγμα, μέχρι σήμερα είμαι 1,5 χρόνο μέλος και δεν τα κατάφερα, έχω ακούσει κάποια όχι, ή εγώ δεν μπορώ να είμαι αυτός, δεν μπορώ να είμαι πλούσιος, είμαι από φτωχή οικογένεια. Δηλαδή, δημιουργεί μια ιστορία στο μυαλό του για αυτόν που δεν έχει. Δεν υπάρχει αυτή η ιστορία. Στο μυαλό υπάρχει. Δεν μπορώ δηλαδή να είμαι πλούσιος γιατί γεννήθηκα σε μια μέτρια οικογένεια. Γιατί είμαι στην Ελλάδα. Γιατί δεν το έχω. Γιατί. Αυτός είναι το μόνος λόγος που κάποιον τον κρατάει πίσω. Υποσυνείδητα. Τώρα, επειδή το τελευταίο διάστημα έψαξα κάποια πράγματα στον υπολογιστή μου και ανακάλυψα, κυρίες και μια φωτογραφία που και εγώ που την είδα έχω εκπλαγεί. Και πίστεψε με, θα εκπλαγείς και εσύ, πιστεύω. Ανακάλυψα μια φωτογραφία, αν δεν κάνω λάθος, εδώ ήμουνα ή Δευτέρα Λυκείου ή Τρίτη Λυκείου, τελειόφοιτος δηλαδή. Αυτή η φωτογραφία εδώ, κυρίες και κύριοι, αριστερά είμαι εγώ και δεξιά είναι ο κολλητός μου Ανδρέας Μάβας, ο οποίος είναι ο πρώτος R&D εκτός Αμερικής. Τώρα, εδώ ήμασταν πάνω σε κάποια κάγκελα ενός γηπέδου. Τώρα, αν κάποιος λέει συνέχεια μια ιστορία στο μυαλό του που δεν έχει, είναι προσκολλημένο στο παρελθόν. Φανταστείτε όταν κάποιος με έβλεπε τι μπορούσε να σκεφτεί ή τι μπορούσε να σκεφτεί για το μέλλον αυτού του ατόμου. Τι μπορούσε να σκεφτεί. Εδώ ήμουν, αν δεν κάνω λάθος, σας λέω 16-17 χρονών. Ωραία, πριν πάω φαντάρος δηλαδή, πριν τελειώσουμε το σχολείο. Τι μπορούσε να σκεφτεί αυτόν τον άνθρωπο? Μπορούσε να σκεφτεί ότι μπορεί να αλλάξει, μπορεί να δημιουργήσει, μπορεί να είναι ο Σταύρος ο Κωνσταντινίδης. Δεν το λέω φυσικά για να πενευτώ αυτό, απλά σας δείχνω αν κάποιος κρίνει, μπορεί να πει οποιοσδήποτε την άποψη του και τη συμβουλή του. Πολλοί μας συμβούλεψαν. Το θέμα δεν με ενδιαφέρει ή με ενδιαφέρει τι ιστορία λέει κάποιος άλλος για εμένα. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει είναι τι ιστορία λέω εγώ για εμένα.
Έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αλλάξουμε τα δεδομένα και να αλλάξουμε το παρόν μας, με αποτέλεσμα το μέλλον να είναι πολύ διαφορετικό. Το μέλλον να είναι χρυσό. Αλλά επαναλαμβάνω, είναι επιλογή του καθενός. Είναι επιλογή του καθενός το τι θέλει να κάνει και το πώς μπορεί να αλλάξει. Εμείς κάναμε κάποιες επιλογές, οι οποίες επιλογές πήγαμε σε κάποια εκπαιδευτικά, επενδύσαμε, όπως σας είπα, να αλλάξουμε και να δημιουργήσουμε πλούτο στο μυαλό μας, ενώ φανταστείτε πάνω σε αυτό το κάγκελο, μέσα σε αυτόν τον κόσμο, τι άκουγα, τι συζητήσεις κάναμε, με ποιους συναναστρεφόμασταν και τι μπορούσαμε να σχολιάσουμε. Υπήρχε περίπτωση να σχολιάσουμε για αποτέλεσμα, υπήρχε περίπτωση να σχολιάσουμε πώς θα δημιουργήσουμε επιχειρήσεις ή πώς θα χτυπήσουμε τον άλλον να κάνουμε καυγά, αν κερδίσει η ομάδα ή όχι. Το συναίσθημα μου δηλαδή καθοριζόταν από το αποτέλεσμα της ομάδας μου. Καμία σχέση. Αλλά με την πάροδο του χρόνου, μέσα από επενδύσεις που κάναμε, τις ρίξαμε στο μυαλό μας, αδειάσαμε το πορτοφόλι στο μυαλό μας και με αποτέλεσμα στην πάροδο του χρόνου το μυαλό μας να γεμίζει το πορτοφόλι μας. Υπάρχει μια εκπαίδευση που έρχεται το καλοκαίρι, η οποία αυτή η εκπαίδευση, πίστεψε με, μπορεί να σου γεμίσει το μυαλό σου με πλούτο, με αποτέλεσμα μέσα στο καλοκαίρι, μέσα στο 15 Αύγουστο, εσύ να πληρώνεσαι παθητικά εισοδήματα. 24 με 26 Ιουλίου στη Βαρκελόνη έχουμε την εκπαίδευση που λέγεται στρατόπεδο εκατομμυριούχων, Millionaires and Bootcamp, από τον κύριο Μαρκ Κασέτα, εκπαιδευτής των εκπαιδευτών. Αυτό το άτομο είναι ένας από τους κύριους λόγους που ευθύνεται αυτή η ανάπτυξη της Gold Ventures και φτάσαμε στο νούμερο 47, γιατί το έχει κάνει ο ίδιος σε άλλες εταιρείες και έρχεται και εφαρμόζει πολύ καλύτερα από εμάς. Υπάρχουν άτομα, κυρίες και κύριοι, ακούστε πόσο χαζό είναι αυτό. Έχουν αποχωρήσει από τη Gold Ventures γιατί νόμιζαν ότι κάτι άλλο θα τους πληρώνει καλύτερα και παραδέχονται ότι τα εκπαιδευτικά της εταιρείας είναι τα καλύτερα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Κύριε, εσύ που το λες, έπρεπε να είσαι λίγο πιο έξυπνος, γιατί όταν οι εκπαιδεύσεις που έχουμε επενδύουν στον άνθρωπο και τον δημιουργήσουν ηγέτη, τότε μεγαλουργεί. Ποιος ο λόγος να μην είμαι εδώ και να μεγαλουργήσω από τη στιγμή που επενδύει στο μυαλό του ανθρώπου? Αυτή η εκπαίδευση, κυρίες και κύριοι, πίστεψε με, θα σου γεμίσει το πορτοφόλι σου. Θα σε μάθει πώς θα κάνεις πολύ καλό κλείσιμο. Θα μπορείς να πάρεις απόφαση στη ζωή σου, γιατί εκεί που θα βρίσκεσαι μέσα σε χιλιάδες άτομα, θα μπορείς να πάρεις απόφαση να αλλάξεις τα πράγματα, να ρίξεις τις γέφυρες οπισθοχωρήσεις και να αλλάξεις την ιστορία που έχεις μέσα στο μυαλό σου. Γιατί το συναίσθημα θα είναι στα ύψη και η ενέργεια στην κορυφή. Εκεί είναι που θα πάρεις την απόφαση. Είναι ένα τριήμερο, το τριήμερο του στρατοπέδου αυτού που θα δημιουργήσει εκατομμύρια στο μυαλό. Που με αποτέλεσμα να μπορώ να βγω έξω για να δημιουργήσω εκατομμύρια στους λογαριασμούς μου και δυναστεία. Μαζί με τον κύριο Μαρκ Κασέτα θα είναι άλλοι 3 εκπαιδευτές. Θα είναι ο Μάικλ Τζέξ από την Αμερική. Αυτό το άτομο έχει πάρει το δαχτυλίδι του 1 εκατομμυρίου, δηλαδή έχει πάρει πάνω από 1 εκατομμύριο σε διάστημα 1 έτους, οικογενειάρχης. Ήταν στις οικοδομές, σκεφτεί ένα άτομο μέσα στις οικοδομές, έκανε αυτή τη μεγάλη αλλαγή. Ο δεύτερος εκπαιδευτής είναι ο Λορέντζο, ένας 24χρονος, ο οποίος είναι στην πιο ψηλή βαθμίδα IMD. Σκεφτεί ένας 24χρονος πώς επηρέασε χιλιάδες άτομα και τι μπορούμε να μάθουμε μέσα από αυτό. Και το τρίτο άτομο είναι ένα δικό μας πρόσωπο, ένα δικό μας παιδί, ένας Ελληνοκύπριος, ο Γιώργος Γεωργίου, στη βαθμίδα του NMD. Αυτό το άτομο ήταν ο φουλ αρνητικός σε αυτήν την ιδέα και σήμερα είναι μέσα στους παγκόσμιους εκπαιδευτές που μπορεί να μας διηγηθεί πώς μπορούμε να αλλάξουμε τα δεδομένα. Όχι μόνο σε εμάς, αλλά και στους γύρω μας. Πίστεψε με, μόλις δεις αυτό το βίντεο, υπάρχουν 2 επιλογές. Είναι όπως τον καθρέφτη. Η πρώτη επιλογή είναι να πάρω την απόφαση και να το κλείσω μόλις δω αυτό το βίντεο, αυτό το γεγονός, ή να πω ας το αφήσω για μια άλλη φορά. Αλλά η απάντηση ας το αφήσω μια άλλη φορά είναι σαν να λέω ας αφήσω για μια άλλη φορά την επιτυχία μου. Αυτό λέμε.
Μέσα από στατιστικά, 27 φορές πληρώνεται κάποιος που πάει σε τέτοια γεγονότα σε σχέση με κάποιον που δεν πάει. Επιστρέφουν άτομα μετά από αυτό το γεγονός και πληρώνονται. Κάνουν κύκλους και κάποιοι άλλοι όχι. Λοιπόν, τώρα, μέσα από αυτά τα γεγονότα, κυρίες και κύριοι, τα τριήμερα, όπως σας είπα, μας έχει βοηθήσει να αντιλαμβανόμαστε και να δίνουμε ερμηνεία που μας συμφέρει στα γεγονότα και τα εμπόδια. Και ένα γεγονός που είχαμε στη ζωή μας πριν μερικά χρόνια με τον Νικόλα και το ανακάλυψα πρόσφατα πάλι το χαρτί, αν και το έχουμε αναφέρει αρκετές φορές, είναι το χαρτί αυτό που μας έστειλε από τον δικηγόρο τον Σεπτέμβριο του 2011. Είναι πάνω αριστερά, όπως βλέπουμε, το όνομα μου, του Ανδρέα του Μάμα, αυτού που ήταν στη φωτογραφία μαζί μου, που ήταν συγκάτοικος μας και πήγε στην Κύπρο, και ο Νικόλας Ολανίτης. Κυρίες και κύριοι, μας ήρθε ένα εξώδικο γιατί χρωστούσαμε 10 μήνες πάνω από 5.000 ευρώ ενίκεια και ήταν το εξώδικο που μας έβγαλε από το σπίτι, ενώ δεν είχαμε λεφτά να νοικιάσουμε, δηλαδή να πάμε σε κάποιο άλλο σπίτι. Γιατί αδειάζαμε το πορτοφόλι μας, όπως είπα, μέσα στο μυαλό μας. Ήμασταν πολύ πλούσιοι και βρεθήκαμε σε κάποιες δύσκολες στιγμές. Εκείνη την περίοδο που μας ήρθε αυτό το εξώδικο, κυρίες και κύριοι, ήταν η περίοδος που μας έκοψαν το ρεύμα, δεν είχαμε ρεύμα στο σπίτι, δεν είχαμε ίντερνετ για ένα χρόνο, ρεύμα για αρκετό καιρό και δεν είχαμε ζεστό νερό για 4 μήνες. Δηλαδή θυμάμαι ότι μας ήρθε το εξώδικο εδώ, αλλά φύγαμε τον Νοέμβριο, αρχές Δεκεμβρίου μέσα από το σπίτι, γιατί δεν μπορούσαμε, είπαμε. Απλά θυμάμαι ότι μέσα από αυτά τα γεγονότα εμείς παίρναμε απόφαση και ήταν η ερμηνεία που δίναμε στο γεγονός αυτό. Δηλαδή η ερμηνεία που θα δώσεις σε κάτι είναι ή η καταδίκη σου ή η διαθήκη σου. Όταν είδαμε το ένα χαστούκι μετά το άλλο, απλά η ερμηνεία που δίναμε είναι μια δοκιμασία, η οποία δοκιμασία θα μας κάνει πιο δυνατούς, η οποία δοκιμασία μέσα από αυτό κάτι θα μάθουμε, κάτι θα κερδίσουμε. Για κάποιο λόγο συμβαίνει αυτό σε εμάς και αυτός ο λόγος είναι καλός. Το μόνο πράγμα που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν να ξεπεράσουμε το γεγονός αυτό και να προχωρήσουμε πιο κάτω. Υπήρχε και μια άλλη επιλογή, το να κατηγορήσουμε το πρόβλημα, να κατηγορήσουμε την κρίση, το ότι δεν παίρνουμε λεφτά κτλ. Ήμασταν στη βαθμίδα του senior, θυμάμαι, σε αυτή την περίοδο, το Σεπτέμβριο του 2011, ήμασταν στη βαθμίδα του senior και εκεί ήταν που πήραμε την απόφαση, μετά από λίγο καιρό, μετά από ένα τέτοιο γεγονός κιόλας, όπως είναι αυτό στη Βαρκελόνη, και πήραμε την απόφαση, λέμε, θα κοιμούμαστε στο αμάξι, αλλά αυτό θα το τερματίσουμε. Και εκεί όταν αδειάζαμε το πορτοφόλι μας, στο μυαλό μας, άρχισε το μυαλό μας να μας πολλαπλασιάζει το πορτοφόλι μας. Λοιπόν, και κάτι που γράφει ο Φρανκ στο βιβλίο του, οι δυνάμεις πέρα από τον έλεγχο σου μπορούν να σου πάρουν όλα όσα έχεις εκτός από ένα. Οι δυνάμεις πέρα από τον έλεγχο μας μπορούν να μας πάρουν όλα όσα έχουμε εκτός από ένα. Την ελευθερία σου να επιλέξεις πώς θα αντιδράσεις σε αυτό το γεγονός, σε αυτήν την κατάσταση. Δεν μπορείς να ελέγχεις τι συμβαίνει στη ζωή σου, αλλά μπορείς πάντα να ελέγχεις τι θα αισθανθείς και τι θα κάνεις σχετικά με αυτό που συμβαίνει. Δεν μπορούσα να ελέγξω εγώ τον δικηγόρο ή τον τραπεζικό λογαριασμό, αλλά μπορούσα να ελέγξω το συναίσθημα μου πώς θα αντιμετωπίσω αυτό το γεγονός που ήρθε και μας βρήκε. Έτσι, κυρίες και κύριοι, μέσα από αυτά τα γεγονότα, ενώ εκείνο το διάστημα ήταν πολύ μεγάλο εμπόδιο για εμάς, αυτό που μας βρήκε, τώρα το λέμε και γελάμε. Αν έχεις κάποιο εμπόδιο σήμερα, πίστεψε με, είναι για κάποιο λόγο και θα το λες του χρόνου και θα γελάς και θα οδηγήσει αυτήν την ιστορία και θα διηγούνται και κάποιοι άλλοι τη δικιά σου ιστορία. Το μόνο που μπορείς να κάνεις απλά είναι να σηκωθείς και να το κάνεις. Αυτή η δράση, δηλαδή το να έρθουν από το δικηγόρο το χαρτί, το εξώδικο κτλ. Και όλα αυτά τα γεγονότα τα λυσίδωτα έφεραν αντίδραση. Και αυτή η αντίδραση μας έχει φέρει αποτέλεσμα. Και θα κλείσω με μια ιστορία η οποία είναι από κάποιο άτομο πριν αρκετά χρόνια, το οποίο
ο οποίος είχε ένα όραμα, καθόταν σε έναν μπαρ μια μέρα και έβλεπε ένα αγώνα του box και σκέφτηκε να γράψει πάνω σε ένα, και πήρε ένα χαρτί και άρχισε να γράφει ένα σενάριο που του ήρθε στο μυαλό. Τέλος πάντων, κατά τη διάρκεια γέμισε ένα ολόκληρο τετράδιο με αυτό το σενάριο που είχε στο μυαλό του, με αποτέλεσμα να πάει σε κάποιους σεναριογράφους για να δώσει αυτό το σενάριο. Γιατί ήθελε να το δημιουργήσει, να κάνει μια ταινία με αυτό το σενάριο που έγραψε. Πήγε στον πρώτο σεναριογράφο, του λέει είναι χάλια αυτό που μου δίνεις, δεν μπορεί να προχωρήσει. Πηγαίνει στον δεύτερο σεναριογράφο, του είπε το ίδιο, στον τρίτο, στον τέταρτο. Κατά τη διάρκεια που πήγαινε στους σεναριογράφους, κυρίες και κύριοι, κατά τη διάρκεια που πήγαινε στους σεναριογράφους, οι σεναριογράφοι του διόρθωναν το σενάριό του. Με αποτέλεσμα, σε κάποια φάση αυτό το σενάριο να γίνει πολύ καλό, να φτιαχτεί. Έτσι, σε κάποια φάση κάποιος του είπε πολύ καλό το σενάριο σου, τέλεια, θα το αγοράσω, πάρε $1,000. Του λέει ναι, αλλά εγώ θα είμαι ο πρωταγωνιστής σε αυτό το σενάριο. Τι λες κύριε, εσύ είσαι πολύ άσχημος για να παίξεις σε μια ταινία. Ωραία, δεν στο δίνω. Κατά την πάροδο του χρόνου συνέχιζε, ενώ αυτός ο άνθρωπος ήταν παυτόχος, σε κάποια φάση δηλαδή κοιμόταν, ήταν άστεγος, συνέχιζε να δίνει σε σεναριογράφους, του λένε, τον παίρνουν τηλέφωνο, του λένε τέλεια, $10,000, πολύ ωραία τους λέει, αλλά εγώ θα είμαι ο πρωταγωνιστής. Δεν γίνεται κύριε. Ωραία, δεν μπορώ να το δώσω. Συνέχιζε να το δίνει, συνέχιζε να προχωράει. Του λένε $50,000 για το σενάριο σου. Ωραία, αλλά εγώ θα είμαι ο πρωταγωνιστής. Πάλι δεν το δέχτηκα. Σε κάποια φάση βρέθηκε, κυρίες και κύριοι, να πουλήσει το σκύλο του για $15 για να φάει. Σκεφτείτε, σε κάποια κατάσταση βρέθηκε να πουλήσει το σκύλο του $15 για να φάει. Μετά προχώρησε, τον πήραν τηλέφωνο, $100,000. Ωραία, αλλά εγώ θα είμαι ο πρωταγωνιστής. Δεν δέχτηκα, του έκανα μια πρόταση $200,000. Σκεφτείτε να σου κάνω μια πρόταση $200,000, να μην έχεις να φας και να μην δεχτείς. Ο μόνος λόγος που το έκανε ήταν γιατί είχε ένα όραμα και είχε πίστη προς αυτό που έκανε. Είχε πίστη και πάθος και θάρρος. Ωραία. Τέλος πάντων, σε κάποια φάση κατέληξε, του λένε πολύ ωραία, $30,000 και εσύ θα είσαι ο πρωταγωνιστής. Τέλεια. Έγινε αυτή η ταινία, κυρίες και κύριοι, και αυτή η ταινία ήταν ο Ρόκι. Αυτός είναι ο σκύλος που λέγαμε, που έπαιξε και στην ταινία. Ρόκι είχε εισόδημα πωλήσεις πάνω από $1 εκατομμύριο. Επέστρεψε ο Ρόκι και αγόρασε το σκύλο από τον άνθρωπο που τον πούλησε με $15,000 και έδωσε και ένα ρόλο στον κύριο αυτό στην ταινία του. Απλά γιατί είχε ένα όραμα, μια πίστη σε αυτό που έκανε και ποτέ δεν το παράτησε. Αυτό είναι το σημαντικό. Ποτέ δεν το παράτησε. Απλά το συνέχισε. Ό,τι και να συνέβαινε. Και όταν το ρώτησα σε πόσους σεναριογράφους πήγες, τους είπε 1.500. Και του απάντησα, αφού δεν υπάρχουν 1.500 σεναριογράφοι στην πόλη, πήγα 3 φορές στον καθένα. Είναι αυτό που λέμε, κυρίες και κύριοι, πόσοι πιστεύετε θα έκαναν αυτή την προσπάθεια. Θα τα παρατούσα στην 3η, στην 5η, στην 10η φορά ή στην 20η φορά. Αυτό το άτομο συνέχισε και είπε ο επόμενος και ο επόμενος, next, μέχρι να γίνει αυτό που ήθελε. Μέχρι να πετύχει το στόχο του. Μέχρι να δει στην πραγματικότητα αυτό που είχε στο μυαλό του. Μέχρι να το δουν τα μάτια των άλλων. Γιατί τα δικά του μάτια το έβλεπα. Το θέμα ήταν να το δουν και τα μάτια των άλλων. Τώρα, κλείνοντας, επειδή διανύουμε μια περίοδο εορτών, είναι ευκαιρία, επειδή θα βρεθούμε με πολλά δικά μας πρόσωπα, δικά μας άτομα στα τραπέζια κτλ. Είναι ευκαιρία να αναπτύξουμε τη λίστα μας, να αυξήσουμε τα άτομα που έχουμε στη λίστα μας για να κάνουμε παρουσίαση, και είναι αυτό που λέμε, είναι αριθμοί, και αν κάποια άτομα το γνωρίζουν ή τους το δείξαμε, όπως είπα στο Ρόκι, το έδειξε 3 φορές στον κάθε σεναριογράφο το σενάριο που έγραψε. Το ίδιο πράγμα είναι και σε εμάς. Follow up, όταν βρεθείς σε ένα τραπέζι, κάνε
Μην μιλήσεις για την εταιρεία, μην μιλήσεις, να είσαι άνετος, ας τους άλλους να σου λένε γι' αυτό, απλά εσύ να ρωτάς για αυτούς. Αν κάποιος δεν γνωρίζει τι κάνεις, να του πεις κάνω κάτι πάρα πολύ καλό, αλλά δεν είναι επί του παρόντος, θα σε ενημερώσω. Τώρα θα φάμε, θα πιούμε, θα τα πούμε κτλ. Μην αρχίσεις να κάνεις εμετό πάνω στον άλλο ή να κάνουμε τους έξυπνους πάνω στο τραπέζι όταν βρισκόμαστε με άλλα πρόσωπα. Ένας από τους 3 κανόνες του ηγέτη είναι να είσαι ταπεινός. Να είμαι ταπεινός. Δηλαδή να είμαι πάνω στο τραπέζι, να ακούω τους άλλους, να τους κερδίσω σαν άτομα και μετά να τους καλέσω να τους κάνω μια παρουσίαση. Εκμεταλλεύσου αυτό το γεγονός των εορτών μέσα από τις γιορτές. Πάντα βγαίνουν οι ηγέτες και μέσα από το καλοκαίρι, Χριστούγεννα, Πάσχα, είναι εκεί που βγαίνουν οι ηγέτες. Να είσαι σε δράση συνεχώς, και κάτι το οποίο το έχουμε δει αρκετές φορές και είναι αποτελεσματικό και αυτό γίνεται κάθε φορά. Ό,τι κάνω σήμερα και να το έχεις στο μυαλό σου, ό,τι κάνεις σήμερα είναι αυτό που θα σε πληρώσει μετά από 90 μέρες. Ό,τι κάνω σήμερα με πληρώνει μετά από 90 μέρες. Φτάνει μέσα στο διάστημα των 90 ημερών να δώσω προσοχή στους σωστούς ανθρώπους, σε αυτούς που έχουν αποτέλεσμα. Δώσε προσοχή, ενθουσιάσου, να είσαι ενθουσιασμένος με αυτό που κάνεις και μην τα παρατήσεις. Δεν το συζητάω για τον τρίτο κανόνα, δεν το συζητάω καθόλου, γιατί πίστεψε με, θα το μετανιώνεις αν τα παρατήσεις μετά από 1-2 χρόνια με τη ραγδαία ανάπτυξη που έχει αυτή η εταιρεία. Γιατί αυτοί που τα παράτησαν ή αυτοί που αποχώρησαν θα επιστρέψουν, είναι θέμα χρόνου. Γιατί ένας κολοσσός ακόμα δεν ξεκίνησε. Ακόμα είναι ένας κοιμόμενος γίγαντας. Δευτέρα εγώ προσωπικά φεύγω για Σικάγο, πάμε στο Κάνσας, πάμε στο Παγκόσμιο Συνέδριο. Περιμένουμε τεράστιες ανακοινώσεις. Θα γίνει επανάσταση μέσα από αυτά που θα ακούσουμε μετά από αυτό το συνέδριο. Όσοι δεν έρθουν μαζί μας στην Αμερική, no worries, δεν πειράζει, είμαστε σε δράση. Μετά την Μεγάλη Εβδομάδα ξεκινάνε κανονικά τα travel parties, τουλάχιστον μετά τη Δευτέρα του Πάσχα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη κτλ. Αρχίζουν οι παρουσιάσεις. Μπες σε μαζική δράση για να είσαι στο stage, στο bootcamp το καλοκαίρι τον Ιούλιο, και 15 Αυγούστου, επειδή πληρωνόμαστε 15 Αυγούστου, κάποιοι άλλοι δεν θα κρατάνε χρήματα γιατί θα έχουν ξοδέψει και κάποιοι άλλοι θα πληρώνονται 15 του Αυγούστου. Το βιώνουμε εδώ και 5 χρόνια, 15 Αυγούστου να πληρωνόμαστε. Ενώ κάποιοι άλλοι δεν έχουν φράγκο γιατί τα έχουν ξοδέψει. Είναι αυτό που κάναμε διαφορετικό και έχουμε διαφορετικά πράγματα, διαφορετικά αποτελέσματα. Απλά άλλαξε την εξίσωση της καθημερινότητάς σου. Αν η καθημερινότητά σου κάθε μέρα είναι 1/1, το αποτέλεσμα θα είναι πάντα το ίδιο. Αν κάνεις δηλαδή κάθε μέρα την ίδια εξίσωση, τα ίδια πράγματα, θα έχεις πάντα τα ίδια αποτελέσματα. Άλλαξε τα νούμερα της εξίσωσης για να έχουμε άθροισμα διαφορετικό. Θα τα πούμε ξανά μετά την Αμερική, από κοντά, θα χαρώ πολύ να τα πούμε από κοντά ξανά. Θα τα πούμε μετά το Βέγας. Καλό Πάσχα, καλές γιορτές, να περάσετε όλοι όμορφα, καταπληκτικά με τους αγαπημένους σας ανθρώπους. Καλή Ανάσταση σε όλους, σας εύχομαι. Καλή Ανάσταση σε όλους και καλές γιορτές. Άκουσε όσο περισσότερες φορές μπορείς αυτό το ηχογραφημένο εκπαιδευτικό. Μετάτρεψε το σπίτι και το αμάξι σου σε ένα πανεπιστήμιο. Καλή συνέχεια.